Λένε κάποιοι ότι αν θέλεις να αλλάξεις κάτι σε μια κοινωνία, εστιάζεις πρώτα απ' όλα στα παιδιά. Αυτή η σειρά ήταν στην ουσία η αναβίωση των χαμένων ονείρων της παιδικής μας ηλικίας. Βρισκόμαστε στο Βοτανικό, σχεδόν στο κέντρο της Αθήνας. Είμαι ο Πάνος από τους Beavers Wooden Toys, που ασχολούμαστε με το σχεδιασμό και την κατασκευή ξύλινων παιδικών παιχνιδιών βρεφικών και για μεγαλύτερες ηλικίες. Είμαι ο Νίκος, είμαι μέλος της Beavers Wooden Toys. Πιο πολύ μ' αρέσει και ασχολούμαι με το σχεδιασμό της παραγωγής. Θυμάμαι τον παππού μου που ήταν υλοτόμος και μάλιστα ήταν ο κηδιστής της ξυλίας. Έχω ασχοληθεί με τη μηχανική, έχω δουλέψει σε διάφορες κατασκευές. Το πρώτερο background μου επαγγελματικά είχε να κάνει με τη ζωγραφική, τη γλυπτική και θα μπορούσε να πει κανείς ότι αγαπημένο μου υλικό ήταν το ξύλο. Δεν ξέρω αν υπάρχει καλύτερος τεχνίτης στα μη ανθρώπινα ζώα από τον κάστορα. Είναι ένα ζώο το οποίο ζει συλλογικά, έχει την αίσθηση της οικογένειας. Βλέποντας ένα παιδί, ας πούμε, να μπουσουλάει και να προσπαθεί να ανακαλύψει τον κόσμο, να πιάσει διάφορα αντικείμενα γύρω του, προφανώς θα ήθελα ένα παιδί να πιάνει και να έρχεται σε επαφή με πιο φυσικά υλικά. Ότι όλη η παραγωγή θέλουμε να γίνεται μέσα στο εργαστήριό μας. Από φυσικά υλικά, το δυνατόν λιγότερο κατεργασμένα. Έπειτα από έρευνα, καταλήξαμε ότι είναι το πιο ακίνδυνο υλικό για τα παιδιά. Φυσική ξυλία δεν παράγεται μεγάλη ποσότητα στην Ελλάδα. Κυρίως η ξυλία μας προέρχεται από το βαλκανικό χώρο, θα μπορούσαμε να πούμε, εκτός ελαχίστων εξαιρέσεων που είναι τροπική ξυλία. Και η εργασία και η όλη η αισθητική που ενσωματώνεται πάνω σε ένα κομμάτι ξύλο, έτσι ώστε να μπορεί να αντιληφθεί και να ανακαλύψει και μια πιο φυσική πλευρά, ας πούμε, του κόσμου, την οποία δυστυχώς δεν μπορεί να ανακαλύψει μέσα σε ένα διαμέρισμα στην Αθήνα. Τα ξύλα που δουλεύουμε κατά κύριο λόγο είναι οξιά σε πολύ μεγάλο βαθμό, η οποία προέρχεται και από τις βαλκανικές χώρες, από τις βόρειες βαλκανικές χώρες. Δουλεύουμε αρκετά λεύκα, η οποία προέρχεται από τον ελλαδικό χώρο. Δουλεύουμε δρύς. Να προσθέσω επίσης ότι δουλεύουμε και έλατο και πεύκο, το οποίο κυρίως έρχεται από την Ρωσία. Λαμβάνουμε πάρα πολύ σοβαρά υπόψη το σχεδιασμό και τηρούμε όχι μόνο τους διεθνείς κανόνες που διέπουν τα παιχνίδια, όπως είναι το N71 έως 3, αλλά προσπαθούμε να είμαστε και πέρα από αυτό, καθώς υπάρχουν υλικά όπως π.χ. είναι τα χρώματα. Ένα φυσικό χρώμα έχει άλλη αίσθηση από ένα χρώμα το οποίο είναι χημικό. Βλέπετε, είναι διαφορετικά. Δηλαδή το κάθε παιχνίδι έχει τη δική του προσωποποιημένη, θα μπορούσαμε να πούμε, συσκευασία με το manual εσωτερικά, η οποία τις πιο πολλές φορές διαφέρει από τις υπόλοιπες. Ο σχεδιασμός δεν μπορεί να φύγει από το μυαλό μου. Δηλαδή είναι αγαπημένη μου διαδικασία μέσα στο στάδιο της παραγωγής. Και θα προσπαθούσα να σκεφτώ και στα στάδια της κατασκευής ποιο είναι η αγαπημένη μου διαδικασία. Και θα έλεγα ότι είναι τα πρώιμα στάδια της κατασκευής. Όταν πλέον στο εργαστήριο μπαίνει ένα ακατέργαστο κομμάτι ξύλο και αρχίζεις να το πλανίζεις, να το κόβεις, να το μορφοποιείς, και η αλλαγή που παίρνει το ξύλο, ειδικά στα πρώτα στάδια της διαδικασίας, είναι αλματώδης, θα μπορούσα να πω. Δηλαδή είναι πολύ γρήγορη η μορφοποίηση του τελικού παιχνιδιού. Όσο χρόνο τρως αυτά τα πρώτα στάδια, άλλο τόσο χρόνο τρως μετά για να μπορέσεις απλά να το ρετουσάρεις, να το φινίρεις, να το φέρεις στο στάδιο που θα πεις ότι αυτό είναι το ποιοτικό στάνταρ που έχω θέσει για την Beavers Wooden Toys. Τα παιδιά το πιο ασήμαντο πράγμα μπορεί να το μετατρέψουν σε παιχνίδι, αλλά σημασία έχει και εμείς τι προτείνουμε στα παιδιά. Φτιάχνουμε διάφορα παιχνίδια, κουδουνίστρες για baby, μαθητικά παιχνιδάκια που τα μωρά μπορούν να μασουλάνε εντελώς άφοβα. Φτιάχνουμε ζωάκια, αλλάζουν έτσι σχέδια και είδη. Φτιάχνουμε αυτοκινητάκια, φτιάχνουμε ξύλινους τροχούς, φτιάχνουμε ξύλινα λογάκια.
Πριν πω το πώς έχει βοηθήσει εμάς, θα έπρεπε να πω ποια είναι τα χαρακτηριστικά του meat market που μας τράβηξαν για να συμμετέχουμε σε αυτό. Εκτός του ότι είναι ένα πολύ γνωστό market για την πόλη μας, είναι ένα market το οποίο είναι αρκετά κοντά στα χαρακτηριστικά που έχουμε εμείς ως άνθρωποι. Το meat market είναι ένας τρόπος να εξωτερικεύσεις τη δημιουργία σου. Δηλαδή, εγώ γνώρισα πολύ ενδιαφέροντες ανθρώπους και αυτό περίμενα κιόλας να συμβεί. Άλλο ένα χαρακτηριστικό που με εξήταρε στο meat market είναι ότι είναι μεταφερόμενο. Αυτή η νομαδική λογική του market.